Τι έγινε? Πού είμαι? Δεν μπορώ άλλο. Βγάλτε με έξω! Θέλω να βγω να πετάξω τον κόσμο να αλλάξω. Θέλω να λύσω αυτά τα λουριά που με δένουν να κόψω. Μα ο κόσμος ξεμακραίνει, μου κάνει σινιάλο πίσω από αυτούς τους τοίχους με αυτά τα ψηλά τους κάγκελα. Δεν αντέχω! Μερολόγιο μου, τώρα βλέπω πολύχρωμα φωτάκια και διαμαντένιες άμαξες, μαγαλματένιους, χρυσούς καροτσέριδες. Κοίτα, κοίτα τον ήλιο, σε μένα γελά. Μια κτίνα του ανεβαίνω. Αυτές είναι ράιδες που ταξιδεύουν μαζί μου, είναι οι ευχές του κόσμου. Γιατί όλοι μ' αγαπάνε εκτός από αυτούς που με κλείσαν εδώ μέσα, αυτούς που με κόβαν στραβά με τα μάτια τους αλεπίδες και πονούσα. Κι ύστερα με κρύο παγωμένο νερό με βρέχαν δυνατά. Σε αυτό τον άχρωμο κόσμο μου πάνε πως θα με ντύσουν νοσοκόμο να βοηθώ. Μου βάλαν αυτή την άσπρη πόδια με μακριά μανίκια και τα δάσαν γύρω μου. Τώρα δεν μπορώ να δω τα χέρια μου κι αυτό με σφίγγει. Λύστε το! Δεν είμαι εγώ αυτός που ψάχνατε, κάνατε λάθος. Θα σπάσω το κλουβί, θα σπάσω την πόρτα, ρε, τώρα θα δείτε. Τους τοίχους, έχω τη δύναμη μπουλντόζας εγώ, τώρα θα δείτε. Αφήστε με, δεν θέλω τίποτα άλλο, ρε εσείς. Πάλι με τσιμπήσαν με αυτά τα σωληνοειδή, πλαστικά έντομα του ύπνου. Αφήστε με, δεν θέλω απλά να φύγω ελεύθερος και δεν θα πω τίποτα για σας και ό,τι μαλακία κάνετε εδώ μέσα. Καθώς περνούσε προς την πύλη του ύπνου του, έβλεπε το ημερολόγιο του να έχει στόμα και μιλιά να λέει: όλα είναι περαστικά και κάνε λίγο υπομονή. Ένα πρωί ελεύθερο πουλί θα ταξιδεύεις, αδεσμεύτος θα τρέχεις σ' αυτό που γυρεύεις. Μα πώς θα γίνει αυτό αφού εγώ είμαι κλεισμένος εδώ? Μην ανησυχείς και θα το δεις πως κάποια μέρα κι εσύ θα βγεις έξω. Κάποια μέρα κι εσύ θα βγεις κάνε υπομονή. Ημερολόγιο μου, σήμερα ξύπνησα στραβά. Δεν ξέρω καν τι μέρα είναι. Ψάχνω τον ήλιο και δεν το βρίσκω πουθενά. Έχω φαγούρα στο στόμα και δεν μπορώ να ξυθώ κι έτσι δαγκώνομαι και τρέχει ένα κόκκινο υγρό, το είπανε μα. Και εδώ έχει τόση σκοτεινιά. Τι έκανα και με κλείσαν πιο μέσα. Ένα τσιγάρο ζήτησα πίσω από τα κάγκελά μου και απλά αρπάζοντας το χέρι αυτού που μου το έδωσε, του ζήτησα βοήθεια. Κι αμέσως σκάσαν οι ασπροντημένοι φρουροί. Κι εγώ τους έλεγα πως δεν είμαι φτερό και θα με φτάσουν. Και κάποιοι σκύλοι φίλοι μου καλοί τους φώναζαν πως μόνο αγάπη έχω. Μα αυτοί δεν τους ακούγαν, τότε αποφάσισα να τους φανερωθώ. Τους εξήγησα πως είμαι ο πρωθυπουργός της χώρας και πως θα τους έκανα υπότες συνοδούς, λαμπρούς. Μα τότε γέλασαν ισχυρά και με έδεσαν δυνατά πιο σφιχτά από πριν λέγοντάς μου: τώρα σωθήκαμε. Δεν βγάζω άκρη, ρε. Εδώ είναι όλοι τους τρελοί. Όπως εκεί στην Πάτρα, στο καρναβάλι, φορώντας τη φορεσιά μου την πρικυπική. Και από πάνω στο λίβα τράχου για να βρω, λέει, μια κοπελιά. Και μόλις μια πανέμορφη ύπαρξη μου έκανε τη χάρη, εγώ βάλθηκα να κερδίσω το φιλί της και τα κατάφερα. Κάναμε καλή παρέα. Της εξηγούσα πως ήμουν πρίγκιπας για τα λόγα μου, μίλαγα για τους τρανούς μου άθλους. Όμως όταν την πήγα στο παλάτι, το γέλιο της καρφώθηκε στη μνήμη μου για πάντα. Αφού περνούσε προς την πύλη του ύπνου του, έβλεπε το ημερολόγιο του να έχει στόμα και μιλιά να λέει: όλα είναι περαστικά και κάνε λίγο υπομονή. Ένα πρωί ελεύθερο πουλί θα ταξιδεύεις, αδεσμεύτος θα τρέχεις σ' αυτό που γυρεύεις. Μα πώς θα γίνει αυτό αφού εγώ είμαι κλεισμένος εδώ? Μην ανησυχείς και θα το δεις πως κάποια μέρα κι εσύ θα βγεις έξω. Αλήθεια? Σήκω. Ημερολόγιο μου. Δεν είμαι το ημερολόγιο σου. Σήκω. Καθώς περνούσε πια την πύλη της εξόδου, έτρεχε και θυμότανε το ημερολόγιο του. Μη μιλάς όποιον να είναι και μη τους λες ότι βλέπεις μ' ακούς. Να μοιραστείς ότι έχεις μόνο με ανθρώπους ικανούς. Κι αυτός στα αλήθεια έβλεπε τον ήλιο πια. Στα αλήθεια έβλεπε να του γελά. Κι άκουγε τη χοροδία των πουλιών να τραγουδάνε. Χαρμόσυνα τραγούδια για αυτό και να γλεντάνε. Κι όνειρο του θύμιζε που γίνει αλήθεια. Αγάπαγε τους ανθρώπους με όποια στραβή του συνήθεια. Στα στήθια, στη δεξιά του τσέπη πάντα με ένα στυλό. Το ημερολόγιο του τον καθοδηγούσε. Αγαπώ τους ανθρώπους, μη με λέτε τρελό. Δεν θα το πω γιατί εκεί μέσα δεν θέλω να ξαναμπω. Την αλήθεια που σας πειράζει δεν θα ξαναπώ. Την αλήθεια, την αλήθεια που σας πειράζει δεν θα ξαναπώ. Μη με λέτε τρελό, σας παρακαλώ. Την αλήθεια αυτή δεν θέλω.
ξαναμπω.